απειλές και να κυριαρχήσει σε αυτές. Ξεκίνησε, εξελίχθηκε και καθιερώθηκε μέσα στις ειδικές δυνάμεις του ελληνικού στρατού ξηράς από στελέχη με πολυετή εμπειρία στις ειδικές δυνάμεις και τις πολεμικές τέχνες. Απευθύνεται στον απλό πολίτη, άντρα ή γυναίκα, ανεξαρτήτου ηλικίας, που θέλει να προετοιμαστεί κατάλληλα ώστε να μπορέσει να αντιμετωπίσει τις καθημερινές απειλές της παραβατικότητας. Στον επαγγελματία, στον τομέα της ασφάλειας. Στον επαγγελματία, στην επιβολή του νόμου. Στο στρατιωτικό για το πεδίο της μάχης. Η εκπαίδευση περιλαμβάνει όλες τις φάσεις αντιμετώπισης κάποιου περιστατικού, από την πλήρη αποφυγή, τη διαχείριση και τακτική, απεμπλοκή και φτάνουμε στη μάχη σώμα με σώμα, όπου αποτελεί και την κύρια εκπαίδευσή μας. Μάχη σώμα με σώμα είναι μια συμπλοκή μεταξύ δύο ή περισσότερων ατόμων σε πάλι με άδεια χέρια ή με όπλα χειρός, όπως μαχαίρια, ραβδιά, αυτοσχέδια όπλα ή άλλα όπλα τα οποία μπορούν να πεταχτούν στη μέση. Μέση. Μπόγκακρι! Έξω, έξω, μέσα. Ας το μαχαίρι, έξω. Κάτω, κάτω!